Αν σου φαίνεται αυστηρό το σύστημα των εξετάσεων στην Ελλάδα, άκου με προσοχή. Υπάρχουν 3 πράγματα στις εξετάσεις στη Γερμανία που συνήθως σοκάρουν τους φοιτητές. Ξεκινάμε από το πιο απλό αλλά και το πιο μπερδεμένο στην αρχή. Στη Γερμανία το 1 είναι το άρεστα, το 4 είναι η βάση και το 5 σημαίνει ότι δεν πέρασες. Δεύτερο σημείο, και εδώ χρειάζεται προσοχή. Στα περισσότερα πανεπιστήμια έχεις μόνο 3 προσπάθειες για να περάσεις ένα μάθημα. Αν κοπείς την τρίτη, διαγράφεσαι από το σχολείο και δεν μπορείς να σπουδάσεις ξανά το ίδιο αντικείμενο σε όλη τη Γερμανία. Δεν είναι τιμωρία. Είναι κανόνας. Υπάρχει όμως και κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να ξέρεις. Η λέξη Abmeldung. Αν ακυρώσεις εγκαίρως τη συμμετοχή σου στην εξέταση, δεν χάνεις προσπάθεια. Αν απλώς δεν εμφανιστείς, η προσπάθεια μετράει σαν αποτυχία. Γι' αυτό, πριν πάρεις αποφάσεις για σπουδές στη Γερμανία, καλό είναι να γνωρίζεις πώς λειτουργεί το σύστημα. Πες μου στα σχόλια εάν σου φαίνεται πιο αυστηρό από το σύστημα της Ελλάδας και αν θέλεις, στο επόμενο βίντεο να σου εξηγήσω πώς είναι το σύστημα με τα προφορικά.